Καλώς ήρθατε σήμερα στον 7ο αγώνα Greece Race for the Cure. Είναι όχι μόνο συγκινητικό, είναι εκπληκτικό αυτή η συμμετοχή που ζούμε φέτος. Είναι πάνω από 20.000 οι συμμετοχές και αυτό δείχνει μόνο ένα πράγμα, ότι πρώτα απ' όλο ο Σύλλογος κάνει καταπληκτική δουλειά. Και εδώ να χειροκροτήσουμε ένα μεγάλο χειροκρότημα από όλους για εσάς, τους ίδιους που ήρθατε εδώ να τρέξετε. Το μήνυμα είναι ελπιδοφόρο, είναι πολύ σημαντικό και γι' αυτό συμμετρέχουμε όλες και όλοι μαζί. Είμαστε εδώ για να τιμήσουμε όλες αυτές τις γυναίκες οι οποίες πέρασαν τη μάχη και την κέρδισαν. Όλες αυτές που μπορεί να την περνούν τώρα, να δείξουμε τη συμπαράστασή μας. Είσαστε ηρωίδες όλες. Οι γυναίκες είμαστε πάρα πολύ δυνατά πλάσματα και όταν είμαστε ενωμένες είμαστε ανίκητες. Όλοι μαζί μπορούμε και στον καρκίνο του μαστού. Ελάτε να το αποδείξουμε. Παρά την καταιγίδα που είχε έξω, σας υποσχόμαστε ότι κάθε μέρα κοντά σε αυτό το σύλλογο θα είναι έτσι όπως είναι σήμερα η μέρα. Ηλιόλουστη και ελπιδοφόρα. Σήμερα ο Θεός του αγώνα μας ευτυχώς μας έκανε καλό καιρό και ελπίζουμε όλα να πάνε καλά που θα πάνε, είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Για ποιο λόγο τρέχεις σήμερα? Γιατί η ζωή είναι πάρα πολύ ωραία. Γι' αυτό λόγο τρέχω και για όλες αυτές που αγωνίζονται και αγωνιστήκανε. Για όλες τις γυναίκες και για τη θεία μου που είχε καρκίνο του μαστού. Και εγώ για τον καρκίνο του μαστού. Για τις γυναίκες που παλεύουν να νικήσουν αυτή την αρρώστια. Για τη μάχη του καρκίνου στο στήθος. Πρέπει να ενημερωθούμε όλοι, πρέπει να είμαστε επάγρυπνοι για αυτό το θέμα. Συμμετέχω γιατί έχω μια πάρα πολύ καλή φίλη που έχει περάσει το καρκίνο. Δεν έχω ούτε τσιπάκι, δεν θέλω για χρόνο. Είναι μόνο και μόνο για τη φίλη μου. Τρέχω για μένα, για τη δύναμη που βρήκα. Τρέχω για σένα που μου στάθηκες φρουρός. Τρέχω για εκείνη που είναι η μάνα και η κόρη για το μου. Είναι η πρώτη φορά που συμμετέχω και είμαι σίγουρη ότι δεν θα είναι η τελευταία, γιατί αυτό που συμβαίνει κάθε χρόνο είναι πολύ σημαντικό. Τώρα μιλούσα με κάποιες survivors, γυναίκες που είχαν αυτή τη δυσάρεστη εμπειρία του να διαγνωστούν με καρκίνο του μαστού. Μου έλεγαν όμως πως με πρόληψη, αυτοεξέταση και έγκαιρη διάγνωση μπορείς να βγεις νικήτρια. Είναι τιμή μου που είμαι εδώ και συμμετέχω κι εγώ. Συμμετρέχω, όπως λένε οι άνθρωποι που διοργανώνουν τον συμβολικό αγώνα περιπάτου. Με έχει συγκινήσει όλη η ιστορία, το άλμα ζωής. Όλες οι γυναίκες που το απαρτίζουν είναι γυναίκες που έχουν βιώσει αυτή την εμπειρία, πολύ δύσκολη εμπειρία. Και εύχομαι πραγματικά να μεταφέρουμε ένα αισιόδοξο μήνυμα. Είναι η τρίτη χρονιά που συμμετρέχω σύμφωνα με το φετινό σύνθημα. Την περιμένω πάντα αυτή την Κυριακή, γιατί με γεμίζει τρομερή ελπίδα, δύναμη και αισιοδοξία να βλέπω τις survivors να τρέχουν, να βλέπω τους ανθρώπους να τρέχουν για κάποια survivor, για κάποια γυναίκα, για τον ίδιο τους τον εαυτό. Είμαι πάρα πολύ υπέρ της πρόληψης, είμαι πάρα πολύ κατά του να φοβόμαστε να μάθουμε αποτελέσματα μπορεί να είναι δυσάρεστα, γιατί μόνο αν τα μάθεις μπορείς να τα αντιμετωπίσεις και ο καρκίνος του μαστού είναι μια τέτοια περίπτωση. Είναι μια εκδήλωση γεμάτη χαρά. Εγώ αλήθεια την περιμένω κάθε χρόνο και είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ και φέτος. Φοβήθηκα, έκλαψα, πόνεσα, λύγησα. Όμως είχα δίπλα μου τον φύλακα άγγελό μου. Είχα δίπλα μου τον σύζυγό μου. Δεν ένιωσα ποτέ μόνη. Ο πατέρας μου ήταν πάντα δίπλα μου. Στα χειρουργεία, στις χημειοθεραπείες, στις ακτινοβολίες. Παπά, σ' αγαπώ. Η αγάπη και το χαμόγελο είναι δώρα ζωής. Ομορφαίνουν τον κόσμο. Και όλοι εμείς μπορούμε και θέλουμε έναν όμορφο κόσμο.
Σε ευχαριστώ και σ' αγαπώ. Δεν υπάρχει τέλος, απλά μαθαίνεις να είσαι μαζί του, σαν ένα χρόνιο νόσημα. 1,5 χρόνο μετά εγώ είμαι εδώ. Είμαι καλά, είμαι ανάμεσά σας, γιορτάζοντας τη ζωή. Γιατί η ζωή συνεχίζεται ακόμα και μετά τη μετάσταση. Είμαι εδώ και νιώθω αυτή τη γιορτή 20 χρόνια μετά τον καρκίνο μου. Ακούσαμε, και αυτό θέλω να το κρατήσετε και να σας πω ότι περιμένω να περάσουν πολλές 20ετίες ακόμη. Να πιάσω τα 100 και θέλω να το βάλετε όλα σας στόχο. Ευχαριστούμε πολύ όλες και όλους αυτούς που μας δώσανε το χέρι τους. Ευχαριστούμε. Ο Σύλλογος Θελαντών Θριασίου Παιδείου, όπως κάθε χρόνο εδώ και 7 χρόνια, βρισκόμαστε δίπλα στις γυναίκες με καρκίνο μαστού του Συλλόγου Άλμα Ζωής και προσπαθούμε και εμείς μαζί να μπορέσουμε να συμπαρασταθούμε σε αυτές τις γυναίκες που είναι πολύ πιο δυνατές και πολύ πιο σίγουρες για τη ζωή. Θέλω να ευχαριστήσω την πρόεδρο και φίλη μου Κλεοπάτρα Γαβριηλίδου του Συλλόγου Άλμα Ζωής που μας έχει δώσει αυτήν τη δυνατότητα να μπορέσουμε και εμείς να βάλουμε ένα λιθαράκι σε αυτό το πράγμα που γίνεται εδώ στο Ζάπιο, το οποίο από του χρόνου σίγουρα δεν θα μας χωράει, διότι είναι πάρα πολύ μικρό πλέον για μας. Ο αγώνας, ο σημερινός, είναι ο 7ος κατά σειρά αγώνας. Είναι ένας αγώνας που ευαισθητοποιεί τις γυναίκες για τον καρκίνο του μαστού. Είναι ένας αγώνας που με την παρουσία μας εμείς οι γυναίκες που βιώσαμε την ασθένεια δείχνουμε πόσο πολύ δύναμη έχουμε να ξεπεράσουμε μια τόσο σοβαρή ασθένεια. Με τη φυσική μας παρουσία είμαστε το παράδειγμα ότι ο καρκίνος του μαστού δεν είναι πάντα θάνατος, είναι και ζωή και το αποδεικνύουμε κάθε μέρα εμείς με τον αγώνα που κάνουμε. Η συμβουλή μου είναι μία, πρόληψη, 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 και η πρόληψη στον καρκίνο του μαστού είναι μία, η έγκαιρη διάγνωση. Είναι κάτι που αφορά όλες μας, ειδικά μετά τα 40, απαραίτητα μία μαστογραφία κάθε χρόνο και πριν τα 40, εφόσον υπάρχει οικογενειακό ιστορικό, να εξετάζονται από το γιατρό τους οι γυναίκες, να μην αμελούν την υγεία τους.